Αγνής Μπόνια είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Το κορίτσι είναι υποψήφια με το Πασόκ στην Πρέβεζα. Πρώτη φορά εκτίθεται σε βουλευτικές εκλογές. Ήταν υποψήφια στο Δήμο Βύρωνα και εξελέγει δημοτική σύμβουλος και εμείς το καλημερίζουμε. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Πώς εξελίσσεται λοιπόν η καμπάνια στην Πρέβεζα για ένα νέο άνθρωπο ο οποίος έχει το θάρρος, έχει τη θέρμη, τη θέληση να ασχοληθεί με την πολιτική? Κοιτάξτε, η περίοδος που περνάμε του Κεδιανή, όλος ο κόσμος είναι αρκετά δύσκολη. Εγώ θέλω να συμβάλλω με όλες μου τις δυνάμεις σε ένα κοινό στόχο, να αποκτήσει η πατρίδα μου η Πρέβεζα, αλλά και η χώρα τη θέση που της αξίζει. Ο κοινός στόχος αυτός είναι έτοιμο των περισσότερων ανθρώπων που συζητάω καθημερινά. Έχει έτοιμα για ανανέωση του πολιτικού κόσμου, για εμάς τους νέους ανθρώπους. Μας θέλουν να βγούμε μπροστά, να δώσουμε τις φρέσκες ιδέες μας και γι' αυτό αυτή τη στιγμή είμαι υποψήφια. Να σας πω, το Πασόκ είναι γνωστό ότι δέχεται επιθέσεις από όλες τις πλευρές για την πολιτική των 2 ετών που οδήγησε στα μνημόνια και έφερε τη χώρα εδώ που την έφερε. Και τον κόσμο δηλαδή σε υποβάθμιση του επίπεδου διαβίωσης το οποίο είχε μέχρι τότε. Και είναι γνωστό ότι επίσης ότι τα παλαιά στελέχη εισπράττουν αυτή την οργή. Εσείς που είστε ένα νέος στέλεχος του κόμματος, έχετε διαφορετική υποδοχή από ότι οι συνάδελφοί σας που ήταν παλιότερα στο κόμμα? Κοιτάξτε, αντιλαμβάνομαι την απογοήτευση και την κριτική του κόσμου. Κάνω καθημερινά συζητήσεις στα χωριά, στα καφενεία. Ξέρετε, κάνω πολύ διαφορετικό προεκλογικό αγώνα. Εγώ πηγαίνω πόρτα-πόρτα, σπίτι-σπίτι, μιλάω με τον κάθε πολίτη ξεχωριστά, καταγράφω τα προβλήματα της περιοχής του. Σίγουρα όμως το Πασόκ, παρόλο που έχει αναγνωρίσει τα λάθη του και είναι από τις ελάχιστες πολιτικές δυνάμεις που έχουν αναλάβει το κόστος μιας πολύ μεγάλης ευθύνης να διαχειριστούν μια κρίση. Ο πρόεδρος του Πασόκ προχώρησε σε μια πολύ σημαντική πρωτοβουλία για εμένα, πολιτική πρωτοβουλία και όχι λεκτική παρέμβαση. Ζήτησε συγγνώμη, έκανε την αυτοκριτική του και από εδώ και πέρα προσπαθούμε και θέλουμε να προχωρήσουμε μπροστά. Αυτό το κόστος όμως που έχει αναλάβει το Πασόκ τις τελευταίες μέρες δεν μπορούμε εμείς οι νέοι άνθρωποι και δεν πρέπει να το αναλάβουμε σε καμία περίπτωση. Η γενιά μας δεν μπορεί να απολογηθεί για τα λάθη και τις αμαρτίες της προηγούμενης γενιάς. Γι' αυτό και θέλουμε να χαράξουμε μια διαφορετική πορεία. Μια διαφορετική πορεία που θα στηριχτούμε σε συναισθήματα πιο ειλικρινή, σε πολιτικές πράξεις και καθόλου πελατειακές. Πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν έχουμε όλοι υπόγειες διαδρομές και πρέπει ο κόσμος να το καταλάβει αυτό. Και έτσι η περίοδος των επαγγελματιών της πολιτικής και των ανεπάγγελτων πολιτικών με κομματική καριέρα δεν μας αφορά, γιατί δεν αφορά πλέον ούτε την κοινωνία ούτε τους πολίτες. Κυρία Σμπόνια, θέλουμε να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία στην μάχη αυτή που δίνετε και να σας πούμε ότι η ίδια ευχή αφορά όλους τους νέους που ασχολούνται με την πολιτική, που παίρνουν το βάπτισμα του πυρός σε αυτή την πολύ κρίσιμη εκλογική αναμέτρηση και θα χαρούμε ιδιαίτερα να είσαστε την επομένη των εκλογών βουλευτής με το κόμμα σας εκπροσωπώντας σε ένα νομό της Υπήρου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας ευχαριστώ ειλικρινά. Πιστεύουμε ότι οι νέοι άνθρωποι, επειδή δίνουμε μάχες καθημερινά στη ζωή μας, πρέπει να βγούμε μπροστά, ξέρουμε να κερδίζουμε μάχες. Καλώ όλο τον κόσμο να συμμετέχει στις εκλογές της Κυριακής. Πρέπει να συμμετέχουμε, πρέπει με την παρουσία του να δείξει την άποψή του και πρέπει να πάει για να ψηφίσει με τη συνείδησή του καθαρή. Και να καταλάβει ότι το Πασόκ είναι αυτό το κόμμα αυτή τη στιγμή που μπορεί να προσφέρει οικονομική σταθερότητα στη χώρα μας. Να είστε καλά, καλή επιτυχία. Ήταν η κυρία Αγνής Μπόνια, υποψήφια του Πασόκ στο νομό Πρέβεζας.